Alleluia, Iisus, Slava!
ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος την παραβολήν ταύτη, άνθρωπος της είχε 2 ιούς, και είπεν ο νεότερος αυτόν το πατρί, «Πάτερ, δώσ' μοι το επιβάλλον μέρον της ουσίας, και διήλεν αυτής των βίων». Και με του πολλάς ημέρας συναγαγών άπαντα ο νεότερος Υιός, επεδίμησεν εις χώραν μακράν, και εκεί διεσκόρπισε την ουσίαν αυτού, ζώων ασώτος. Δαπανίσαντος δε αυτού πάντα εγένετο λιμός ισχυρός κατά την χώραν εκείνη, και αυτός ήρξατο υστερήστε. Και πορευθείς εκολύθη ενή των πολιτών της χώρας εκείνης, και έπαιξεν αυτόν εις τους αγρούς αυτού βόσκιν χείρους, και πεθύμη γεμίσε την κοιλίαν αυτού από τον κεραπίον, ον ίστιον η χείρη, και ουδείς εδίδω αυτό. Εις εαυτόν δέλθον είπε, «Πώς η μίσθη του πατρός μου περισσεύουσιν άρτον, εγώ δε λιμώ απόλυμε. Αναστάς πορεύσομαι προς τον πατέρα μου καιρό αυτόν, Πάτερ, ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιον σου, και ουκ μη άξιος κληθήνε Υιός σου. Πείσον με ως ένα των μυστίων σου, και Αναστάς ήλθε προς τον πατέρα εαυτού. Έτι δε αυτού μακράν απέχοντος είδεν αυτόν ο παντήρ αυτού και εσπλαχνίστη, και δραμών επέπεσεν επί των τράχυλων αυτού και κατεφύλισεν αυτόν. Είπε δε αυτό ο Υιός, «Πάτερ, ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιον σου, και ουκ μη άξιος κληθήνε Υιός σου». Είπε δε ο πατήρ προς τους δούλους αυτού, «Εξενέκατε τη στολήν την πρώτη, και ενδύσατε αυτόν, και δότε δακτύλιον εις την χείρα αυτού, και υποδήματα εις τους πόδας, και ενέκαντες των μόσχων των σιτευτών θύσατε, και φαγόντες εφρανθόμεν, ότι ούτως ο Υιός μου νεκρόσιν και ανέζησεν, και απολωνώσιν και ευρέθη, και ήρξαντο εφραίνεστε. Ειν δε ο Υιός αυτού ο πρεσβύτερος εν αγρό, και ως ερχόμενος ήγησε τη οικία, ήκουσε συμφωνίας και χωρών, και προσκαλεσάμενος ένα των παιδών, επιθάνετο τι ταύτα. Ο δε είπεν αυτό ότι ο αδελφός σου ήκει, και έφυσεν ο πατήρ σου των μόσχων των σιτευτών, ότι ηγένοντα αυτόν απέλαβε. Οργίστη δε και ουκ ήθελεν εισελθήν, ο ουν πατήρ αυτού εξελθών παρεκάνει αυτόν. Ο δε αποκριθής είπε το πατρί, «Ιδού, τος αυτά έτη δουλεύωσι και ουδέποτε εντολή σου
παρήλθον, και μη ουδέποτε έδωκας ερυφώνηνα μετά των φίλων μου εφρανθώ, ότε δε ο Υιός σου ούτως, ο καταφαγών σου των βίων μεταπορνών ήλθεν, έθισες αυτό των μόσχων των συντευτών. Ο δε είπεν αυτό, τέκνον, σοι πάντοτε μετεμούει και πάντα θα σάιστην, εφρανθήνε δε και χαρίνε έδι, ότι ο αδελφός σου ούτως νεκρός ειν και ανέ